απομάκρυνση από τον Σαριέγη. Ο Παπαδόπουλος δεν μπόρεσε να τροφοδοτήσει. Το σούτ του Λουαλουά. 1-0 για τον Ολυμπιακό με τον Τρεζόρ Λομάνα Λουαλουά, που ανοίγει το σκορ στο 6ο λεπτό της συνάντησης με ένα καταπληκτικό γκολ. Εδώ βλέπετε τον Λουαλουά που αγκαλιάζει τον Κοβάσεβιτς και αφιερώνει το γκολ σε κάποιον από τον πάγκο του Ολυμπιακού. Πρέπει να είναι ο Δημήτρης Καρίδας εκεί. Και από αντίθετη λήψη δείτε που έφτασε η μπάλα εκεί όπου δεν μπορούσε να κάνει το παραμικρό Μάριο Γκαλίνοβιτς. 1-0 για τον Ολυμπιακό από το 6ο λεπτό. Άλλαξαν πολύ νωρίς οι ισορροπίες, ενώ βλέπουμε και την αντίδραση του Τάκη Λεμονή. Κάθε την παλιά για τον Σίσιτς. Γυρίζει στον Κοβάσεβιτς, έρχεται να απομακρύνει ο Βίντρα. Το σούτ του Παπαδόπουλου, η μπαλάουτ. Καλή προσπάθεια από τον Δημήτρη Παπαδόπουλο. Λίγο πάνω από το οριζόντιο δοκάρι η μπάλα στην προσπάθειά του. Λιγότερο από 5 λεπτά για την λήξη της κανονικής διάρκειας του πρώτου μέρους. Πάσα του Κοβάσεβιτς με τη μία για τον Λουαλουά. Καλό σούτ, αλλά αυτή τη φορά δεν ανησυχεί η πορεία της μπάλας στον Γκαλίνοβιτς. Στηρίζει ο Κάκος, τελείω αυστριακός. Κεφαλιά από τον Σαριέγη. Θα μπλοκάρει ο Νικοπολίδης σχεδόν πάνω στη γραμμή. Μπαλιά προς τον Σαλπικίδη. Μπάλα πέρασε προς τον επιθετικό του Παναθηναϊκού. Τέτα-τέτ με τον Νικοπολίδη που αρνείται τον γκολ της ισοφάρισης. Ο Ολυμπιακός γλιτώνει από το 1-1. Χάρη και πάλι στον τερματοφύλακά του, τον Αντώνη Νικοπολίδη. Φάουλ για τον Παναθηναϊκό που εκτελεί ο Ιβάνσιτς. Από την άλλη πλευρά δεξιότερα για τον Βίντρα. Ποιος θα βγάλει την σέντρα, ο Νικοπολίδης δείχνει να ελέγχει την πορεία της μπάλας. Ο Σαριέγη παίρνει την κεφαλιά. Μία ακόμη από τον Παπαδόπουλο, θα μπλοκάρει. Τα αφήνει για τον Γκούμα. Πιέστηκε αυτός από τον Τοροσίδη. Ο Ολυμπιακός κερδίζει την μπάλα. Η μπαλιά για τον Λουαλουά. Δεν υπάρχει offside. Το σούτ ο Γκαλίνοβιτς θα απομακρύνει. Ο Τοροσίδης δεν μπορεί. Μάλλον η μπάλα καταλήγει στα δίχτυα. Καθώς ο Γκαλίνοβιτς πέφτοντας δεν μπόρεσε να αποτρέψει το δεύτερο γκολ του Ολυμπιακού. Ο Ολυμπιακός που πετυχαίνει το 2-0 στο 18ο λεπτό. Σε αυτήν την καταπληκτική παλιά στο κενό χώρο του Τζόρτζεβιτς για τον Λουαλουά. Αυτός σούταρε. Γκαλίνοβιτς απέκρουσε και στην συνέχεια ο Βασίλης Τοροσίδης που είχε ακολουθήσει τη φάση νίκησε τον Γκαλίνοβιτς, ο οποίος δεν κατάφερε να απομακρύνει. Ο Ολυμπιακός που είναι και πάλι στην επίθεση. Σέντρα του Γκαλέτη για τον Κοβάσεβιτς. Λάθος του Σαριέγη. 3-0 από τον Ντάρκο Κοβάσεβιτς. Ένα ακόμη λάθος της άμυνας του Παναθηναϊκού που χαρίζει ουσιαστικά το γκολ στους γηπεδούχους σε ένα καθοριστικό σημείο για την εξέλιξη της αναμέτρησης. Μετά το 2-0 του Βασίλη Τοροσίδη, τέλεσε ο Τζόρτζεβιτς, απομάκρυνε ο Βίντρα, το σούτ του Λουαλουά. Γκαλίνοβιτς και το δοκάρι βοηθούν ώστε να μην υπάρξει ένα ακόμη γκολ για τους γηπεδούχους. Δείτε ξανά το σούτ του Λουαλουά, πέφτει ο Γκαλίνοβιτς, εξαιρετική απόκρουση. Ο Ιβάνσιτς έτοιμος να εκτελέσει αυτό το κόρνερ για τους φιλοξενούμενους. Νικοπολίδης και πάλι θα αντιδράσει θετικά στην κεφαλιά του Σαριέγη αυτή τη φορά. Με τον Λουαλουά στην κόντρα ο Ολυμπιακός και τον Πάντο, ποιος θα μπει στη μεγάλη περιοχή. Η σέντρα για τον Νούνιες, το σούτ, καταπληκτικό γκολ. 4-0 σε μια αντεπίθεση καταπληκτική και ένα ακόμη καλύτερο τελείωμα για τον Λέονελ Νούνιες, ο οποίος πνίγεται στις αγκαλιές των συμπαιχτών του. Κοιτάζει τον ύψιστο. Πανηγυρίζει τον γκολ που πέτυχε ο Αργεντινός. Και ενώ Μήτρογλου σε λίγο θα περάσει και αυτό στον αγωνιστικό χώρο. Ένα 4-0. Εδώ χάνεται η ευκαιρία για το 5ο γκολ από τον Μήτρογλου.